ελληνικά και γερμανικά κόλπα. Αρχίσαμε. Δεν βλέπω καλά, ρε εσύ. Άρχισαμε. Πάω για κόλπο. Πάω, τρέχω. Θα τρέξω στον αέρα. Εδώ πέφτω κάτω και πήρα 227 κέρματα. Τρέχω, πηδώ και τραγουδώ με τη λέξη αγαπώ. Σας είπα, δεν βλέπω καλά. Πιο καλά τα γράμματα, πιο καθαρά. Πάμε, παίρνω φόρα, πηδώ και τραγουδώ. Πηδώ και τραγουδώ. Προχωρώ. Κάνω όψερ. 69 νούμερο. Φορώ στη μέρα. Δεν βρήκα το 15. Ξανατρακέρνω. Ξέρετε, δεν είμαι πολύ καλός. Δεν είμαι πολύ καλός για να βγάλω αυτά τα κλιπ. Και ξανατρακέρνω. Και λίγο θα ολοκληρώσουμε και 2 λεπτά. Και το πέτυχα του κόλπου. Ξέχασα να σας πω. Αυτό το είδα που είχα. Αυτό ρε. Τι είναι αυτό? Ναι, παίρνω φόρα. Ξέρετε για ένα πράγμα μόνο. Εδώ ξανατρακέρνω. Βλέπετε ότι είμαι πάνω στα σύννεφα. Πηδώ από πολυκατοικία σε πολυκατοικία. Κατεβαίνω και έπεσα. Αου. Πονάω. Δεν μπορώ να συνεχίσω. Συνέχισε. Εντάξει, θα συνεχίσω. Φοβάμαι. Ρίχνει κεραυνούς. Έχουμε ολοκληρώσει τα 2 λεπτά και τρέχω στους κεραυνούς. Το μεταξύ καταπίνω. Ναι, ξέχασα να σας το πω στη τυφλή. Τώρα κατέβηκα, άστο. Κοντεύω να τελειώσω το βίντεο. Θα μακάρι να ήταν πιο μεγάλο. Παίρνω φόρα, κοιτάω, το βάζω σε Extreme Edition. Προσωμάνος. Παίρνω φόρα, κοιτάω. Και σου λέω σε αγαπώ όσο πιο πολύ μπορώ. Πάμε με ένα τραγουδό, σου πω εδώ σε αγαπώ. Σε ένα ρημουράκι και μοναδικό, αντί να μου το πω. Τρέχω, μελάω στα και πηδώ μελάω. Δεν έχω καταλάβει Νικόλα γιατί το έβαλα σε slow motion. Μαλάκας. Και τράκα. Και σταμάτησα για να σας πω, αν σας άρεσε το βίντεο, δεν χάσετε να κάνετε ένα subscribe στον Άγγελο Αθανασόπουλο. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Γεια!